θα υπακολουθήσει. Βέβαια. Δεν θέλει ζεστάει φλεγμονή, θέλει κρύο. Αν σε πονέσει, δεν θα ξαναρθείς πάλι. Δεν θα ξαναρθείς. Έλα. Εδώ έρχομαι και τα άρχομαι μισή ώρα. Εδώ μέσα. Εδώ, έτσι. Πήγα να μπω μετά το δεύτερο λεπτό δεν βιώνεις. Μετά το δεύτερο λεπτό δεν βιώνεις. Μια ιστορία για να μπω. Μπήκα μέχρι εκεί. Όχι, εκεί την ώρα. Αυτό είναι σαν να κάνεις τέτοιο. Ναι. Τζακούζι. Το απολαμβάνει. Πλέον ναι. Σας λέω το πρώτο 2 λεπτά είναι δύσκολο. Μετά δεν είναι κάτι. Εγώ λόγω επαγγέλματος καθαρά κάθομαι μόνο το καλοκαίρι. Παιδευτικός. Ναι. Ωραία. Καλύτερη δουλειά για γυναίκα. Ωραία.